Γιάννη, πού είμαστε? Φτάσαμε στον προορισμό μας. Φτάσαμε στο Kalash Gastro Bar, όπου θα πραγματοποιηθεί το One Night Only Μασκέ Party την Παρασκευή 8 Μαρτίου του 2024, την ημέρα της γυναίκας. Και σας περιμένω όλους μασκαρεμένους. Θα είμαστε όλοι ντυμένοι. Οι πιο light θα φοράνε τη μάσκα τους για να μην τους περιορίσουμε. Εγώ θα ντυθώ προσωπικά αρχαίος Έλληνας για να τιμήσω τους προγόνους μου, γιατί είμαστε κάτω από τη σκιά της Ακρόπολης. Και προτρέπω και εσάς να κάνετε το ίδιο. Πάμε μία μέσα να δούμε τον χώρο. Θα μου κάνεις ξενάγηση? Ναι. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ. Για να σας στήσω από εδώ τον ιδιοκτήτη του χώρου, Τζίμι Σταθοκοστόπουλο. Γεια σας. Είσαι έτοιμο για λογοπαρδί? Ναι, ό,τι κάνεις εσύ γίνεται χαμός. Θα γίνει χαμός αυτή τη Θέλω τρέλα να ξέρεις, μόνο αυτό. Τρέλα πολύ. 8 του Μαρτίου ετοιμαστείτε για μεγάλη τρέλα με τον Γιάννη. Σας περιμένουμε όλους.